Ζούσα σε μικρό χωριουδάκι κι ήμουν καλά. Πριγκίπισσα είμαι τώρα ξαφνικά. Όλα είναι τώρα πια διαφορετικά. Κάνω μια νέα γη. Μένω σε κάστρο νεϊκή συγγενής. Και σχολείο νέο για ευγενείς. Με περιμένει μια καινούρια ζωή. Δεν είμαι απλώς μια μικρή. Ανακαλύπτω κάθε τι βασιλικό. Το περιβάλλον να το νιώσω φιλικό. Τον τρόπο τον έχω βρει. Το κόσμο θα δει. Με Σοφία Σοφή. Σοφία η πριγκίπισσα. Το βραβευμένο κουνέλι. Υψηλότατοι, καλώς ήρθατε στο πανηγυριοχωριό Ντανουίτη, όπου παιχνίδια, φαγητό και κέφι περιμένουν άλλους και κανέναν. Χαρείτε το πανηγύρι, υψηλότατοι. Ευχαριστούμε, θα το χαρούμε. Είναι τόσο συναρπαστικό. Τι θα κάνουμε πρώτα? Δεν έχεις ξαναέρθει στο πανηγύρι. Πάντα ήθελα να έρθω, αλλά η μαμά μου και εγώ είχαμε πολλή δουλειά στο μαγαζί. Ξέρετε, πριν γίνω πριγκίπισσα. Hey, για κοιτάξτε. Ποιος έχει το καλύτερο κατοικίδιο σε όλη την Εγχάντσια? Μήπως εσύ? Ή εσύ? Ή εσύ, νεαρέ πρίγκιπα? Εγώ, σίγουρα. Ωραία, αύριο θα δούμε αν είναι αλήθεια. Διότι εδώ ακριβώς, πάνω σε αυτή τη σκηνή, θα γίνει διαγωνισμός κατοικίδιων. Άψογα. Ποιο είναι το βραβείο? Α, ναι, το βραβείο! Το ζωάκι που θα εκτελέσει τα πιο εντυπωσιακά κόλπα θα κερδίσει την μπλε κορδέλα. Ύστερα ζωάκι και ιδιοκτήτης θα παρελάσουν μέσα στο πανηγυροχωριό. Πάντα ήθελα να κάνω αυτή την παρέλαση. Λοιπόν, θα πρέπει να περιμένεις ακόμα λίγο. Διότι θα φέρω τον μπαμπουίνο μου στο διαγωνισμό και είναι το καλύτερο κατοικίδιο του βασιλείου. Το δεύτερο καλύτερο κατοικίδιο μετά το παγόνι μου. Μακάρι να είχα κατοικίδιο για να το φέρω. Και εκείνο το κουνέλι που κουβαλάς πάντα μαζί σου. Εννοείς τον Κλόβερ? Δεν είναι το κατοικίδιό μου, είναι φίλος μου. Φίλος. Στην γούνα ισούται με κατοικίδιο. Αλλά δεν θα κερδίσεις ποτέ με ένα απλό κουνελάκι σαν τον Κλόβερ. Στη θέση σου θα πήγαινα στο ζωολογικό κήπο του κάστρου και θα διάλεγα ένα καλύτερο κατοικίδιο. Έλα, James, πάμε να ετοιμαστούμε για τον διαγωνισμό. Αχ, περισσότερη και έτσι. Κλόβερ! Πώς πάει η πριγκίπισσα? Βατόμουρα! Είμαι έτοιμος όσο κι εσύ. Καλό! Όμορφα! Ετοιμάσου γι' αυτό! Και το πλήθος τον αποθεώνει! Κλόβερ. Ωραίο πιάσιμο! Ευχαριστώ, πριγκίπισσα. Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Αύριο θα γίνει διαγωνισμός κατοικιδίων στο πανηγυροχωριό και ελπίζαμε πως μπορείς να έρθεις μαζί μου. Ναι, αυτό ακούγεται σπουδαίο. Για στάσου. Ποιον είπες κατοικίδιο? Θα είναι μόνο για μια μέρα. Έτσι μπορώ να σε βάλω στο διαγωνισμό. Περνάμε πάντα τέλεια μαζί. Θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Και αν κερδίσεις, παίρνεις μια μπλε κορδέλα στο καλύτερο κατοικίδιο στο βασίλειο. Μια μπλε κορδέλα, Και οι νικητές θα παρελάσουν. Δεν είναι σπουδαίο? Εμείς οι δύο θα παρελάβουμε πάνω σε ένα μεγάλο άρμα. Όντως είμαστε σπουδαία ομάδα. Εντάξει, θα το κάνω. Τι θα κάνεις? Η πριγκίπισσα Σοφία θα με βάλει σε ένα διαγωνισμό. Διαγωνισμός φαγητού είναι? Όχι, χαζούλη. Διαγωνισμός για το καλύτερο κατοικίδιο του βασιλείου. Καλή τύχη τότε. Είναι καιρός να ανακαλύψει και το υπόλοιπο βασίλειο, αυτό που εγώ ξέρω χρόνια. Και τι είναι αυτό? Ότι είμαι ήδη ένα βραβευμένο κουνέλι, μωρό μου. Ρίχτω αντακτολή! Εγώ Σοφία, δεν είμαι απλά το κουνέλι. No. Yo, ξεκινάμε. Δώσε βάση. Όταν χοροπηδάω, όλοι με κοιτούν. Φανερό πως με συμπαθούν, το ταλέντο με εκτιμούν. Το γεύμα που τρώω είναι γκουρμέ σε φίνα πορσελάνη. Γιατί το φαΐ εμένα κολυκρετάνιζε με πιάνει. Αν λοιπόν μπαίνα στο χώρο με στυλ και χλυβί, κι από όλους εσάς είμαι εγώ στην κορυφή. Βραβευμένο κουνέλι και μοναδικό. Βραβευμένο κουνέλι πρωταγωνιστό. Αστρολαμπερό. Πρώτος στο χώρο. Κοίτα ύφος και πρώτος. Είναι πώς να στο πω, αστρολαμπρό. Κι άλλο κουνέλι είναι αραχτό. Και όσο κι αν πάει δεν είναι αρκετό. Θέλει πατέ για ορεκτικό. Είμαι βασιλιάς, πρωταγωνιστής. Δεν αμφιβάλλω. Άμα δεις με μιας ενθουσιαστής, θα θέλεις κι άλλο. Αν λοιπόν πέρα στο χώρο με στυλ και κλειβί, κι από όλους εσάς είμαι εγώ στην κορυφή. Βραβευμένο κουνέλι. Βραβευμένο κουνέλι. Αστρολαμπερό. Πρώτα στο χώρο. Κουνέλι. Το πρώτο κουνέλι. Είναι εγώ. Βραβευμένο κουνέλι. Είμαι αρχηγός. Εγώ.
Και βήμα, και βήμα, και παύση. Ωραία, πραλίνα. Διάλειμμα. Άμπε, πραλίνα, καλημέρα. Τι νόημα έχει να συμβουλεύεις όταν δεν σε ακούνε. Εντάξει, ας δοκιμάσουμε τη διπλή ανάποδη τούμπα. Πρέπει να δουλέψουμε την προσγείωση. Εντάξει, Κλόβερ, να σε ετοιμάσω για τον διαγωνισμό. Τι είναι αυτό που λες? Εγώ είμαι ήδη έτοιμος. Είναι ανάγκη να βουρτσίσεις τη γούνα μου. Είναι γεμάτη κόμπους και πρέπει να δείξεις το καλύτερό σου. Νομίζω πως θέλω ένα διάλειμμα για μεζέ. Μα Κλόβερ, δεν τελείωσα. Σοφία, αν υπάρχει έστω και μία πιθανότητα να κερδίσεις το διαγωνισμό, δεν μπορείς να φέρεις ένα κουνελάκι σαν το Clover. Χρειάζεσαι ένα κατοικίδιο με ιδιαίτερο ταλέντο. Πραλίνα, δείξε της τη λάμψη. Μήπως ο Clover έχει κανένα ιδιαίτερο ταλέντο εκτός από το να τρώει? Όχι, θα γεμίσει χώματα τώρα. Έλα μαζί μου, Σοφία. Πού πάμε? Στο ζωολογικό κήπο. Αν θέλεις να φέρεις ένα κουνελάκι στο διαγωνισμό, θα σου δείξω το καλύτερο κουνελάκι στο βασίλειο. Ginger! Wow, η χούνα της είναι τόσο άσπρη Πιο λευκή και από το χιόνι. και τόσο απαλή. Και χωρίς κόμπους να βουρτσίσεις. Και η Ginger έχει αυτό το ιδιαίτερο ταλέντο. Ginger, σφύρα. Wow! Μα έφερα ήδη τον Clover. Δεν έχει και τόση σημασία ποιον θα φέρεις, αφού θα κερδίσουμε η Πραλίνα και εγώ. Αλλά σκέφτηκα πως αν πρόκειται να διαγωνιστείς, να μην ντροπιαστείς. Ήρθαν! Ποιες? Είπα σε μερικές φίλες μου για τον διαγωνισμό. Hildegard, Vivian! Γεια Σοφία! Γεια Crackle! Πού είναι ο Clover μου? Πού είναι? Crackle! Clover! Δεν θυμάσαι πως είπα ότι δεν είμαι και πολύ της αγκαλιάς, κοριτσάκι? Θυμάμαι όλα όσα λες. Κάθε πολύτιμη λέξη. Λοιπόν, μια και είσαι εδώ, θα μπορούσαμε ίσως να ψήσουμε! Ελαφρά ψημένα ή έξτρα τραγανά? Τραγανά, ωραίο μου! Ο Ζάνταρ θα φέρει ελέφαντα στο διαγωνισμό. Είναι το κατοικίδιό του. Crackle! Πώς έμαθες την Crackle να οδηγεί μονόκυκλο? Δεν την έμαθα εγώ, μόνη της έμαθε. Όλων τα ζώα είναι τόσο ταλαντούχα. Πριγκίπισσα, είμαι έτοιμος να επιστρέψω στο... Με συγχωρείς. Και να σε ετοιμαστούμε για το μεγάλο σοου. Λοιπόν, Clover, έχεις κανένα ιδιαίτερο ταλέντο? Πέραν της φυσικής ομορφιάς και της γοητείας μου. Αχα. Λοιπόν, χορεύω. Αλήθεια, αυτό είναι σπουδαίο. Μπορείς να μου δείξεις? Βεβαίως. Αν σ' αρέσει, κοίτα αυτό. Αυτό είναι του Clover η μαγιά. Είναι εδώ. Κουνά. Ταντά. Ναι. Ωραία. Εντάξει, μωρέ, έκανα λίγο ζέσταμα. Βραβευμένο κουνέλι. Βραβευμένο. Θα μου δείξεις αργότερα περισσότερο. Πρέπει πρώτα να σε καθαρίσω. Αυτά τα είχα φυλάξει για αργότερα. Βλέπεις, είμαι έτοιμος. Ακόμα να τελειώσεις. Ορίστε, τώρα το μόνο που μένει είναι να βάλουμε το φιόγκο. Φιόγκο! Όχι φιόγκο! Όχι, δεν είχαμε συμφωνήσει για φιόγκο. Μα Clover! Σου μοιάζω για είδος κουνελιού που θα μπορούσε να φορέσει ροζ φιόγκο. Όχι. Ώρα να φεύγουμε για το διαγωνισμό, παιδιά. Πάω να πάρω μερικούς μεσέδες για τον δρόμο. Πρέπει να φύγουμε. Θα πάρει μια στιγμούλα. Σοφία, έρχεσαι? Αχα, περιμένω τον Clover. Ελπίζω να νιώθεις έτοιμη για την παρέλαση, Πραλίνα. Η παρέλαση. Clover, σκεφτόμουν πως αν δεν θέλεις, δεν χρειάζεται να έρθεις στο διαγωνισμό. Τι εννοείς? Να, δεν θέλεις να σε φουρτσίσω ή να φορέσεις φιόγκο. Ναι, αλλά δεν χρειάζομαι τίποτα από αυτά για να κερδίσω. Απλά σου λέω, αν δεν θέλεις να πας, υπάρχει μια άλλη κουνελίτσα που θα μπορούσα να πάρω. Κουνελίτσα? Η Ginger, από το ζωολογικό κήπο του Κάστρου. Ναι, καλά. Βέβαια. Λοιπόν, τώρα που το λες, θα πήγαινα μόνο γιατί μου το ζήτησες. Βασικά δεν ήθελα να πάω. Αλήθεια? Ναι. Λοιπόν, δεν σε πειράζει να πάρω την Ginger? Ναι, πήγαινε. Πρέπει να πάρω ένα νυπνάκο, να φάω καρότα, στα φίλη, όλα καλά. Καλά, ωραία. Ευχαριστώ, Clover. Όλα καλά. Συγγνώμη, Ginger, πώς θα σου φαινόταν να έρθεις στο διαγωνισμό κατοικιδίων μαζί μου? Μπορείς να μου πεις. Το φυλαχτό μου με κάνει να μιλάω στα ζώα. Ναι, αλήθεια. Λοιπόν, Ginger, τι λες? Νόμιζα ότι θα έπαιρνες άλλο ζώο. Βασικά δεν θέλει να έρθει. Και εσύ είσαι τόσο ταλαντούχα. Θα κερδίσουμε σίγουρα. Λοιπόν, θα μου άρεσε ένας καλός διαγωνισμός ζώων. Κάτσε να φορέσω το φιόγκο μου. Σ' αρέσουν οι φιόγγοι? Αν μου αρέσουν. Βουαλά.
θέλεις να πάμε στο διαγωνισμό? Όχι πια. Τι? Όχι, γιατί? Εγώ φταίω? Μήπως θα έπρεπε να σ' αγκαλιάζω λιγότερο? Κάπως λιγότερο. Όχι, εγώ φταίω. Δεν θέλεις να έρθεις? Θέλω. Δηλαδή ήθελα. Αλλά η Σοφία θέλει να πάρει ένα άλλο κουνέλι. Μα εσύ είσαι το καλύτερο κουνέλι. Η Σοφία όμως δεν το πιστεύει αυτό. Και αν εκείνη δεν το πιστεύει πως είμαι άξιος για το βραβείο, τότε ίσως και να μην είμαι. Κράκε! Πήγαινε καλύτερα. Μπορεί να γυρίσουμε πίσω μετά και να ξαναψήσουμε. Θα σε δω αργότερα. Ναι, Crackle. Καλή διασκέδαση. Πού είναι η Σοφία? Γεια! Περιμένετε, ναι! Πολύ καλύτερα. Αμαξά, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Θα διασκεδάσουμε τόσο πολύ. Όχι. Οι διαγωνισμοί ζώων είναι σοβαρή υπόθεση. Μετά μπορούμε να διασκεδάσουμε. Σωστά. Ασφαλώς. Φρούτα και μπούρα, αρχίστε τη μέρα σας σωστά. Τζίντζερ, θέλεις να σου πετάω και να πιάνεις? Να πιάνω τι? Φαίνεσαι σαν να χρειάζεσαι μια μπουκίτσα πρωινό. Ορίστε, πριγκίπισσα. Ευχαριστώ. Ο Κλόβερ και εγώ το παίζουμε συνέχεια. Σου πετάω βατόμουρα στον αέρα και τα πιάνεις με το στόμα σου. Είναι αστείο. Μου αρέσει να τρώω τα βατόμουρά μου με το σωστό τρόπο. Και ποτέ πριν από παράσταση γλυκιά μου. Αλλά σε ευχαριστώ. Αυτό διάλεξες αντί του Κλόβερ. Για Crackle. Μη μου λες εμένα για Crackle. Πραγματικά πλήγωσες τον Κλόβερ. Και όταν πληγώνεις τον Κλόβερ, πληγώνεις και εμένα. Δεν τον πλήγωσα. Είπε ότι δεν ήθελε να έρθει. Ήταν ευγενικός επειδή του είπες ότι ήθελες να φέρεις τη χνοδότη από εδώ. Αλήθεια? Αλήθεια. Crackle, έλα εδώ. Ο διαγωνισμός αρχίζει σε λίγο. Wow, το ζώο σου είναι πολύ ωραίο. Πόσο καιρό την έχεις? Όχι πολύ. Εγώ έχω το Max από τότε που ήταν κουτάβι, αλλά δεν κάνει φοβερά κόλπα σαν τη δική σου. Τότε, γιατί δεν τον φέρνεις στο διαγωνισμό? Γιατί είναι ο καλύτερος φίλος μου. Έτσι, Max. Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Ήρθε η ώρα για το διαγωνισμό κατοικίδιων. Τζίντζερ, έκανα ένα μεγάλο λάθος. Έπρεπε να έφερα τον Κλόβερ. Μα νόμιζα ότι ήθελες να κερδίσεις. Θα προτιμούσα να είμαι με το φίλο μου. Συγγνώμη. Μπορείς να κρατήσεις την Τζίντζερ? Ευχαρίστως. Ευχαριστώ, Bailiwick. Πίσω στο κάστρο, παρακαλώ. Πρέπει να βρω το φίλο μου. Κλόβερ. Τι κάνεις εσύ εδώ? Δεν έπρεπε να είσαι στο διαγωνισμό? Να, έφυγα πριν αρχίσει. Νόμιζα ότι χρειαζόμουν ένα πολύ ιδιαίτερο ζώο για να κερδίσω. Αλλά ξέχασα τι κάνει εσένα πιο ιδιαίτερο από κάθε άλλο κουνέλι. Ναι, και τι είναι αυτό? Είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Είμαι? Θα έπρεπε να σε έπαιρνα στο διαγωνισμό όπως είπα πως ήθελα. Συγγνώμη. Και δεν έχει σημασία τι λένε οι άλλοι. Αν με ρωτήσεις. Βραβευμένο κουνέλι και όχι μόνο αυτό. Βραβευμένο κουνέλι, αυτό που αγαπώ. Βραβευμένο κουνέλι, είσαι αρχηγός. Βραβευμένο κουνέλι και μοναδικός. Τι μπορώ να κάνω για να επανορθώσω? Λοιπόν, ναι. Μπορούμε να πάμε και να νικήσουμε στο διαγωνισμό. Θέλεις ακόμα να πάμε? Θέλεις ακόμα να νικήσουμε? Τότε φύγαμε! Crackle, κάνε το πυρήνο στεφάνι. Τώρα την περιστροφή. Ευχαριστώ. Και βήμα, και βήμα, και βήμα, και παύση. Τώρα πραλίνα, κάνε τη λάμψη. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα πραλίνα, ας πάμε να περιμένουμε στον εξώστη των νικητών. Δεν τελείωσε ακόμα. Αμαξά, πήγαινε μας όσο πιο κοντά μπορείς. Δεδομένου ότι αυτός ήταν ο τελευταίος μας διαγωνιζόμενος. Έτσι, μπράβο. Έχουμε μία συμμετοχή την τελευταία στιγμή. Λοιπόν. Θα πάμε. Κοίτα τώρα. Εδώ. Κοίτα και αυτό. Αχα, έτσι. Έχω πάνω.
μεγάλο φινάλε. Έτοιμος μόλις είσαι εσύ. Πρόβα. Καταπληκτικά! Αυτό ήταν σπουδαίο! Είμαι τόσο χαρούμενη που το κάναμε αυτό! Και εγώ, πριγκίπισσα. Και τώρα λοιπόν, οι κριτές ψήφισαν και είναι ώρα να ανακοινώσουμε τον νικητή. Είμαι τόσο νευρική, με το ζόρι αναπνέω. Ωραία, γιατί είμαι πολύ κουρασμένος για να αποφεύγω φλόγες. Συγγνώμη, Κλόβερ. Ήθελα απλώς να πω ως ένα ταλαντούχο κουνέλι σε ένα άλλο ότι ήσουν υπέροχος. Και το καταπληκτικότερο ζώο του βασιλείου είναι... ο Κλόβερ το κουνέλι! Κέρδισα! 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 Ασφαλώς κέρδισα. Δεν σας το έλεγα, πριγκίπισσα. Μα, τους έκανες τη λάμψη! Συγχαρητήρια! Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Ήρθε η ώρα για την παρέλαση στο πανηγύρο χωριό. Κλόβερ! Δεν είναι ωραία! Ναι. Κλόβερ, σε παρακαλώ μην τρως το άρμα. Όλες αυτές οι χαιρετούρες με έκαναν και πείνασα. Λοιπόν, όταν γυρίσουμε στο κάστρο, θα βάλω τους σεφ να σου ετοιμάσουν το μεγαλύτερο τσιμπούσι που έγινε ποτέ. Ένα ολόκληρο τσιμπούσι για μένα. Τα πάντα για το βραβευμένο κουνελάκι μου. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Στεφανία Χούγια, Ειρήνη Χρονάκη, Γιώτα Μιλίτση, Άννα Σταματίου, Ανδρέας Κωνσταντινίδης, Γιώργος Κοροντήρης, Βίνα Παπαδοπούλου. Τραγούδισαν οι Στεφανία Χούγια, Βάσια Ζαχαροπούλου, Χριστίνα Αλεξίου, Μπάμπης Αλεξανδρόπουλος, Γιώργος Ζαχαρόπουλος, Κώστας Δόξας. Μετάφραση Μέρη Μαγδαληνού. Μουσική επιμέλεια Ηλίας Αχλαδιώτης. Σκηνοθετική επιμέλεια Άννα Σταματίου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Sierra Post.